Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 5η, 9 Μαΐου του 2024. Θα ξεκινήσουμε, επειδή μου κάνετε παράπονα ορισμένοι ότι δεν απαντώ στα σχόλια. Δεν μπορώ να απαντήσω. Κοιτάξτε, τα σχόλια δεν τα γράφουμε για να απαντώ. Τα σχόλια τα γράφουμε για να διαβάζουν οι χιλιάδες τηλεθεατές που παρακολουθούν την εκπομπή και διαβάζουν τα σχόλια από κάτω, να διαβάζουν και αυτά τα σχόλια, να λέμε την άποψή μας. Και σε όσους μπορώ θα απαντάω, αλλά δεν έχω πάντα το χρόνο. Γι' αυτό γράφουμε τα σχόλια, για να πούμε την άποψή μας, θα διαβάσουν και οι άλλοι. Και γι' αυτό απόψε θα ξεκινήσω με την εκπομπή με ορισμένα σχόλια που εκτύπωσα, να δούμε τι λένε ορισμένοι φίλοι, γιατί ορισμένοι έχουν πολύ καλές ιδέες. Μία δηλαδή ήταν, η ιδέα ενός φίλου ήταν λαμπρή, θα τη μοιραστούμε. Να πούμε ότι πριν ξεκινήσουμε, μου αρέσει, πάμε επίσης γράφουμε σχόλια όπως είπαμε, και παρακάτω όσοι θέλετε να βοηθήσετε το κανάλι, υπάρχουν δύο τρόποι να βοηθήσετε, ψάξτε από το περισσότερο κάτω να βρείτε και όσοι θέλετε μπορείτε να το κάνετε. Τώρα, το πρώτο σχόλιο που θα διαβάσω αφορά το συμμετέχω. Έγραψε ο Dexter, ένας φίλος, να βάλετε ένα μπροστάρι. Με σκοποχώρι δεν γίνονται δουλειές. Ο Dexter, ακριβώς αυτό θέλουμε να αποφύγουμε. Οι μπροστάριδες, το έχουμε πει ότι είναι η αδυναμία του συστήματος. Θέλουν να μας παρουσιάζουν κάποιους ως ηγέτες για να τη ρουφάμε, όπως λέει ο λαός. Όχι. Μπροστάριδες είμαστε ο καθένας από εμάς. Σε αυτό που ξεκινήσαμε, τουλάχιστον έτσι το ξεκινήσαμε και πιστεύω έτσι θα συνεχίσει, δεν έχει ηγέτες ούτε μπροστάριδες. Μπορεί να εκλέγονται κάποιοι άνθρωποι για να μας εκπροσωπούν, αλλά θα εκπροσωπούν εμάς, όχι τον εαυτό τους. Εμάς, δηλαδή θα παίρνουμε με κάποιον τρόπο τεχνικό την άποψη της πλειονότητας των μελών της κίνησης αυτής και αυτή θα εκφράζουμε. Δεν υπάρχουν ηγέτες, γιατί τον ηγέτη είπαμε, μπορεί να τον πιάσει μια πρεσβεία, να τον απειλήσει, και αλλού παπάς, αλλού ταράσα που λέμε. Άλλα θα περιμένουμε εμείς και άλλα θα γίνονται. Τελειώσαμε με αυτό. Πάμε λοιπόν στο δεύτερο. Ο δεύτερος λέγεται, γυναίκα μάλλον, είναι Ανθή Μιχαήλ. Ελπίζω να προλάβετε να σώσετε κάτι, γιατί ο ρυθμός ξεπουλήματος και οι υποχωρήσεις που γίνονται δεν θα αφήσουν ούτε βραχονισίδα ελληνική. Είμαι μαζί σας, είστε η τελευταία μου ελπίδα για αντίδραση, αντίσταση σε αυτή τη λέλαπα που αφανίζει την πατρίδα μας. Μπράβο, μπράβο. Θα σας πω κάτι, μερικές φορές οι γυναίκες βγάζουν περισσότερη αγωνιστικότητα και δύναμη από τους άντρες. Για να μην πω τις περισσότερες φορές. Πάμε παρακάτω. Στη Αγγελική Βέντζελ, πιθανόν παντρεμένη με Γερμανό. Στη Γερμανία, απαντώντας στη χθεσινή αναφορά που έκανα στη συνέντευξη του κυρίου Μητσοτάκη, ο οποίος είπε δεν μπορώ να τον απαγορεύσω, είμαστε δημοκρατικό κράτος, προσέξτε. Στη Γερμανία απαγόρευσαν στον Ερντογάν να κάνει προεκλογική εκστρατεία. Εμείς γιατί το επιτρέπουμε στο Ράμα? Η Γερμανία δεν είναι δημοκρατικό κράτος? Μετά ο Νίκο Τάγκος, επίσκεψη Ράμα. Η Γερμανία σε παρόμοια περίπτωση απαγόρευσε την προεκλογική συγκέντρωση Ερντογάν. Γιατί δεν κάναμε κάτι παρόμοιο με το Ράμα? Δεύτερο άτομο. Το ίδιο άτομο. Πρέπει να καταλάβουμε ότι η εξωτερική πολιτική της Ελλάδας δεν είναι κάτι θεωρητικό και αόριστο. Πονάει πολύ η γιαγιά μου πρόσφυγας από τη Μικρασία. Ο ένας παππούς από τη Μακεδονία έχει φάει πολύ ξύλο από τους Βουλγάρους, γιατί δεν πήρε τη βουλγαρική υπηκότητα στη διάρκεια της βουλγαρικής κατοχής. Για όσους δεν το γνωρίζουν, στην Ελλάδα είχαμε τριπλή, για να μην πω και τετραπλή κατοχή. Γερμανική, Ιταλική, Βουλγαρική και των Τζάμιδων, Αλβανοτσάμιδων. Οι Γερμανοί είχαν συγκεκριμένες περιοχές, οι Ιταλοί είχαν συγκεκριμένες περιοχές, οι Βούλγαροι είχαν την περιοχή ανατολικά του Ρούτου Στριμώνα ποταμού μέχρι τον Εύρο, αλλά χωρίς τον Εύρο. Τη Λωρίδα την ήλεγχαν οι ίδιοι οι Γερμανοί, ήθελαν να ελέγχουν το πέρα δόθε με την Τουρκία. Και οι Τσάμιδες είχαν ορισμένα χωριά στην παραμυθιά, είχαν κάνει κανονικά τάγματα προδοτών με τους κατοχικά τάγματα. Γι' αυτό φύγαν μετά, δεν τους διώξαμε. Φύγαν γιατί φοβόντουσαν τα δικαστήρια.
όσοι στρατολογήθηκαν από τις δυνάμεις κατοχής πέρασαν υπόψη ότι η Ελλάδα ήταν ίσως η μόνη χώρα όπου οι Ναζί προσπάθησαν να κάνουν τάγματα. Εδώ στην Αθήνα το ανατείναξαν, θα το πούμε κάποια στιγμή, κάποιοι πραγματικοί πατριώτες, ανατείναξαν τα γραφεία της ΕΣΠΟ και έτσι δεν έγινε ποτέ τάγμα Ελλήνων προδοτών να υπηρετήσουν ως Ναζί τους Ναζί. Οι Τσάμιδες το έκαναν με τους Ιταλούς, εντάξει, φασιστάκια. Άρα στην περιοχή που κατέλαβαν οι Βούλγαροι, από το Στριμώνα μέχρι τον Εύρο, εγκατέστησαν πρόεδρο σε κάθε κοινότητα Βούλγαρο, δάσκαλο Βούλγαρο, παπά Βούλγαρο, και μετά ζητούσαν οι λεγόμενοι βουλγαρογραμμένοι να γράψεις ότι είσαι Βούλγαρος για να μην σε παίρνουν ντουρντουβάκι. Ντουρντουβάκι ήταν τα τάγματα εργασίας. Τους έβαζαν πήραν τον ανδρικό πληθυσμό και άνοιγαν δρόμους και λατομείες στην Βουλγαρία, και για να μην πεινάσεις. Είχαν επιμελητία όσοι ονομάστηκαν και Βούλγαροι, γράφτηκαν σαν Βούλγαροι, οι λεγόμενοι βουλγαρογραμμένοι. Εδώ λέει ο φίλος μας ότι ο παππούς μου Μακεδόνας έχει φάει πολύ ξύλο από τους Βουλγάρους γιατί δεν πήρε βουλγαρική υπηκότητα. Τον πατέρα του παππού μου τον εκτέλεσαν οι Βούλγαροι γιατί έλεγε ότι είναι Έλληνας. Εγώ υπηρέτησα τη στρατιωτική μου θητεία στην Κύπρο. Έτσι γνωρίζω την εξωτερική πολιτική. Η εξωτερική πολιτική της Ελλάδας δεν είναι κάτι θεωρητικό. Είναι η ιστορία του τόπου μας. Αυτά, να σας πω κάτι. Μια που το είπε τώρα, το είχα προγραμματίσει να το πω παρακάτω. Άκουγα σήμερα, μπορεί και μία ώρα, στον Τζίμα, στο Sky το πρωί στο ραδιόφωνο, τον Γεραπετρίτη να μιλάει για την εξωτερική πολιτική. Να σας πω κάτι. Κάποια στιγμή ο Γιάννης ο Κουρτίδης είναι ένας πολύ δυνατός τραγουδιστής πόντιος, με ωραία φωνή, πολύ καλός τραγουδιστής, από τους κορυφαίους. Και άκουσε ένα παιδί να παίζει λύρα και είπε πάρτε τη λύρα από τα χέρια του, γιατί κακοποιούσε τη λύρα. Πάρτε την εξωτερική πολιτική από τα χέρια του Γεραπετρίτη, σας μιλώ πραγματικά με απόλυτη συναίσθηση του τι λέγω. Ο άνθρωπος είναι επικίνδυνος, δεν έχει, πού είναι η εξωτερική πολιτική, αυτός είναι απέναντι. Δεν έχει σχέση με την εξωτερική πολιτική, είναι άσχετος, έλεγε όλο αερολογίες, πράγματα που δεν έχουν σχέση με την εξωτερική πολιτική. Και ο Τσίμας φυσικά έπαιζε το παιχνίδι του, δεν τον δυσκόλεψε, δεν τον έκανε καμιά δύσκολη ερώτηση. Αυτός ο άνθρωπος εδώ που μας είπε 5 πράγματα έχει καλύτερη αίσθηση του τι εστί εξωτερική πολιτική από τον Γεραπετρίτη, ο οποίος τη διαχειρίζεται. Αλήθεια το λέω. Ο κύριος Νίκος Τάγκος, πώς λέγεται. Λοιπόν, Κώστας Δάρας. Με τη γαλάζια πατρίδα στα σχολεία, αυτό είναι το καλύτερο σχόλιο. Με τη γαλάζια πατρίδα στα σχολεία μου θυμίζει τα Σκόπια με το Μακεδονία και τον Τίτο, που κανένας Παπανδρέου, Καραμαλής, Παπαδόπουλος, ξανά Καραμαλής, ξανά Μανά Παπανδρέου και τα λοιπά, δεν έκαναν τίποτα. Έτσι οι Σκοπιανοί, με ένα ψέμα όπως η γαλάζια πατρίδα, μεγάλωσαν ως Μακεδόνες οι επόμενες γενιές. Μην ξεχνάμε ότι η ισχύς μιας χώρας είναι πληθυσμός και οικονομία. Αλήθεια, πώς θα πάμε? Κώστας Δάρας. Τι μας λέει λοιπόν? Ότι όπως δημιουργήθηκε το ψευδομακεδονικό έθνος μέσα από την παιδεία σε 2-3 γενιές, έτσι θα δημιουργηθούν και γενιές Τούρκων που θα θεωρούν το Αιγαίο είναι μισό και άντε μετά να τους αλλάξει. Το μισό Αιγαίο είναι δικό τους, γαλάζια πατρίδα και πατρίδα των εθέρων, ουράνια πατρίδα, και άντε μετά να τους αλλάξεις. Και δεν μιλάει κανένας και πάει ο Μητσοτάκης εκεί γιατί? Για να νομιμοποιήσει την πολιτική της Τουρκίας στη γαλάζια πατρίδα. Στέλιος Ποζαντζής. Αναφερόμενοι σε ένα δικό μου σχόλιο, λέει ορθή επισήμαση, τέτοια έχει πολλά όπλα η Τουρκία στη φαρέτρα της, δεν πρόκειται να τις τελειώσουν ποτέ. Εάν τους το θέσει ως θέμα η Ελλάδα, παίζει ακριβώς το παιχνίδι της Τουρκίας με τους δικούς της όρους. Μιλάμε τώρα για την μονή της χώρας. Το μόνο πεδίο στο οποίο μπορεί να επιχειρήσει να κάνει αντίπεινα στην Τουρκία η Ελλάδα είναι οι εμπορικές σχέσεις με την Ευρωπαϊκή Ένωση και οι συμφωνίες με την τελευταία, από τις οποίες επωφελείται η Τουρκία, την Ρωμαϊκή Ένωση. Μόνο ασκώντας πιέσεις εντός της Ευρωπαϊκής Ενώσεως και με τελευταίο όπλο το δικαίωμα της αρνησικυρίας μπορεί η Ελλάδα να επιτύχει ισορροπία στις σχέσεις με την Τουρκία.
Εάν κάνει κάτι τέτοιο, τότε θα ακούσουμε πάλι την Τουρκία να λέει για εχθρική προς αυτήν την Ευρωπαϊκή Ένωση και το ότι η Ελλάδα βάζει μπροστά την Ευρωπαϊκή Ένωση στις διαφορές με την Τουρκία. Αυτά που έλεγε δηλαδή πριν λίγα χρόνια. Δημήτριος Ανδριάδης, καλησπέρα σας. Όσο αυτό με τον εμφύλιο σπαραγμό, το λέω πάντα, που έχω καταλάβει τι ρόλο παίζει η Βρετανία, σήμερα το ίδιο κάνει και στην Ουκρανία, αυτοί έβαλαν χέρι μετά τους Γερμανούς για να ελέγχουν την Ελλάδα. Βασίλης, 47-48. Κύριε Καλιντερίδη, λες ότι είναι θετικό που δεν δίνουμε τους S-300. Δηλαδή, αν θα έχουμε εμπλοκή με την Τουρκία, θα πούμε να περιμένουν μέχρι να φέρουν τους S-300 από τη Σαουδική Αραβία. Εδώ έγινε ένα λάθος, Βασίλη. Είπα, είναι θετικό που δεν δίνει η Ελλάδα τους S-300 που είναι στην Κρήτη. Όσο για τους Patriot που είναι στη Σαουδική Αραβία, μπορούν να έρθουν με σε 130 μεταφέρονται μέσα με 2-3 δρομολόγια σε 1-2 μέρες. Ο πόλεμος με την Τουρκία δεν ξεπνήσει σε μια μέρα. Υπάρχει η φάση της έντασης, της κρίσης, μετά μετατρέπεται σε πόλεμο. Σε αυτή το διάστημα μπορούμε με ασφάλεια να τους φέρουμε. Το προσωπικό είναι δικό μας, είναι εκπαιδευμένο, δεν υπάρχει πρόβλημα, είναι η άποψή μου. Greek Freak. Κύριε Σάβα, αυτό που καταλαβαίνω εγώ τόσο χρόνο που παρακολουθώ στενά όλα τα τεκτενόμενα είναι ότι όλες οι κυβερνήσεις που έβγαιναν διαδοχικά ήταν ανέκαθεν υπάλληλοι ξένων συμφερόντων, απλά τώρα που έχουν φτάσει τα πράγματα στην κόψη του ξεραφιού έχουν εκτεθεί και οι ίδιοι και είναι ολοφάνερο πλέον. Επίσης να βγείτε σας παρακαλώ και να το πείτε όχι μόνο εσείς αλλά όλοι όσοι νοιάζονται για αυτόν τον τόπο ότι οι κυβερνώντες δεν υπηρετούν τον ελληνικό λαό, υπηρετούν άλλους, είμαστε ένας λαός χωρίς ηγέτη τόσα χρόνια. Και εδώ διαφωνώ, δεν είναι θέμα ηγέτη, τα είπαμε, πώς είπαμε Βασίλης, ο Greek Freak, όχι ηγέτες. Οι ηγέτες είναι οι πολίτες. Οι πολίτες πρέπει να αποφασίζουν και να υφίστανται και τις συνέπειες των αποφάσεών τους. Όχι να αποφασίζουν 2-3 άτομα κάθε φορά στο Μαξίμου και να τρώμε εμείς το ξύλο ή τις εθνικές ήττες. Επίσης, χθες με ενημέρωσαν από την πατρίδα μου από τις Σέρρες ότι πήγε εκεί ο Υπουργός Αγροτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων Λευτέρης Αυγενάκης σε εκδήλωση που πραγματοποιήθηκε στο Επιμελητήριο Σερών, η οποία ήταν και στημένη, δηλαδή για να μην πάνε ενοχλητικοί. Έτσι δεν γίνονται εκδηλώσεις. Αν είσαι μάγκας πολιτικός, θα πηγαίνεις και θα μιλάς με όλους, ακόμα και με αυτούς οι οποίοι έχουν να σου κάνουν παράπονα. Όταν τη στείνεις μαζί με τον Χατζηβασιλείο εκεί, τη στείνεται να έρθουν μόνο άνθρωποι οι οποίοι δεν θα μιλήσουν και δεν θα σε κριτικάρουν, τότε αυτά δεν λέγονται προεκλογικά, τα κάνουν αυτά για τις ευρωεκλογές. Ξέρετε γιατί? Γιατί ο νομός Σερών είναι ένας αγροτικός νομός και σφαδάζει, μου λένε δικοί μου άνθρωποι από πάνω, ο ένας μετά τον άλλον όσοι έχουν ζώα, αγελάδια, πρόβατα, κατσίκια τα πουλάνε και τα περισσότερα πάνε στην Τουρκία μου είπαν. Τα πουλάνε γιατί κόψαν τις επιδοτήσεις στο 1 τρίτο, πήραν το 1 τρίτο, αν κάποιος έπαιρνε 25.000 τώρα πήρε 7-8. Πώς να βγεις, να χρεωθώ τώρα, να ξαναχρεωθώ του χρόνου, για στο τέλος θα πάω στην καταστροφή. Τα πουλάω τουλάχιστον να μην χρεώνομαι λέει. Και είχε το θράσος να πάει στις Σέρρες σε στημένη εκδήλωση. Ελπίζω οι πατριώτες μου στις Σέρρες να ακούνε. Εντάξει, να ακούνε. Πάμε να δούμε τώρα το δεύτερο θέμα μας. Αυτά με τα σχόλια. Λοιπόν, διάβασα το εξής εξωφρενικό πραγματικά. Είπαμε ότι είναι η άσκηση Θανασόλικος και η άσκηση ΕΦΕΣ είναι σε εξέλιξη. Ξεκίνησε η τελευταία φάση, εννοώ η φάση στο πεδίο, γιατί τις προηγούμενες μέρες ήταν σε περιβάλλον ηλεκτρονικών υπολογιστών. Ξεκίνησε η φάση στο πεδίο της άσκησης ΕΦΕΣ και της άσκησης Θανασόλικος. Μπορεί να μην το ξέρουν αυτοί που τα συμφώνησαν. Η Θαλασσόλικος είναι η άσκηση με την οποία το τουρκικό πολεμικό ναυτικό εξασφαλίζει τον θαλάσσιο έλεγχο σε ολόκληρο το Αιγαίο, η τουρκική πολεμική αεροπορία με αντίστοιχο σχέδιο τον έλεγχο του εναέριου χώρου στο Αιγαίο, και τότε η διακλαδική δύναμη ειδικής αποστολής Αιγαίου, EMOG, Αίγε Μουστέρεκ Οζέλ Κοβέτ
Özel görev kuvveti, Ege Müşterek Özel görev kuvveti, EMOG, αυτή τότε παίρνει τη σκητάλη και με τις δυνάμεις που έχει, αεροπορικές και ναυτικές, κάνει σκληρό ναυτικό αποκλεισμό στο νησί και αεροπορικό αποκλεισμό στο νησί να μην μπορεί να το υποστηρίξει ούτε από θαλάσσης, ούτε από αέρος, το ελληνικό πολεμικό ναυτικό και η ελληνική πολεμική αεροπορία, και μετά αρχίζει ο βομβαρδισμός με το πυροβολικό από την απέναντι ακτή και αεροπορικός βομβαρδισμός, ναυτικός βομβαρδισμός και βομβαρδισμός από την απέναντι ακτή με το πυροβολικό, και μετά γίνεται η απόβαση και παίρνουν το βασικό νησί. Αυτό είναι το σχέδιο. Προσέξτε τώρα. Αυτές οι ασκήσεις τώρα γίνονται τώρα. Δεν γίνεται, πραγματικά κάτι συμβαίνει σε αυτή τη χώρα. Τη συμφώνησε η Ελλάδα να γίνουν στα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Δηλαδή, αν έχετε το Θεό σας, συμφωνήσατε ως μέτρο οικοδόμησης εμπιστοσύνης να γίνει με τη συνένεση της Ελλάδας, να γίνουν ασκήσεις εφαρμογής σχεδίων που προβλέπουν την κατάληψη ελληνικών νησιών. Δηλαδή, απορώ πώς κοιμάστε τα βράδια όσοι υπογράφετε τέτοιες αθλιότητες. Ο κύριος Λαλάκος πώς υπέγραψε αυτό το πράγμα? Δηλαδή, δεν μπορώ να καταλάβω. Πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω. Θα με αναγκάσετε να κάνω κάτι άλλο και θα σας φέρω όλους σε δύσκολη θέση. Που δεν θέλω να το κάνω διότι έχω ορκιστεί. Σταματήστε πια. Και ενώ συμβαίνουν αυτά, άκου. Στα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης οι ασκήσεις κατάληψης ελληνικών νησιών. Σαν δεν τρέπεστε λίγο? Και μετά πώς θα ζητήσετε την αλληλεγγύη των συμμάχων όταν εσείς λέτε σφάξε με πασάμου να γιάσω? Σαν δεν τρέπεστε λίγο? Και ενώ συμβαίνουν αυτά, 2 μέρες πριν πάει ο Μητσοτάκης στην Άγκυρα, δοκιμάζουν από το αεροδρόμιο της Ρεδεστού το Ακιντζή. Είναι ένα εξοπλισμένο μη επανδρωμένο αεροσκάφος, το οποίο από τα 30.000 πόδια κάνει βολές και αέρος εδάφους και αέρος επιφανείας εναντίον ναυτικών στόχων δηλαδή. Λέω 30.000 πόδια είναι 10.000 μέτρα. Εκεί δεν το πιάνουν τα μισά αντιαεροπορικά που έχουμε. Αυτό. Εντάξει, ίσως να μην το πιάνουν και τα αντίμετρα στα 10.000 πόδια. Δεν είμαι σίγουρος αυτό. Λοιπόν, και προσέξτε τι λέει. Ότι στην ανακοίνωση γνωστοποίησης των αποτελεσμάτων των δοκιμών του Ακιντζή υπογραμμίζεται ότι η επιτυχής επίδοση του Μπαϊρακτάρ Ακιντζή στις δοκιμαστικές βολές εναντίον ναυτικών στόχων κατέδειξε τον αντίκτυπο που θα έχει στην προστασία των συμφερόντων της Τουρκίας στη γαλάζια πατρίδα. Δηλαδή, προσέξτε τώρα, ό,τι συμβαίνει με τα εξοπλιστικά συστήματα το συνδέουν με την προστασία της γαλάζιας πατρίδας. Δηλαδή έχουμε τον Τούρκο πρόεδρο να φωτογραφίζεται μπροστά στη γαλάζια πατρίδα στο τουρκικό Γενικό Επιτελείο Ναυτικού. Έχουμε τον Τούρκο Υπουργό Άμυνας στις 2 Ιανουαρίου να απευθύνεται πρωτοχρονιάτικο μήνυμα στο τουρκικό πολεμικό ναυτικό, στο προσωπικό, και να λέει την αποστολή στη γαλάζια πατρίδα, σε εσάς την εμπιστευόμαστε. Έχουμε έκτοτε πόσες αναφορές πάλι από τον Γκουλέρ και από άλλο στη γαλάζια πατρίδα. Έχουμε στα σχολεία και έχουμε και στα εξοπλιστικά προγράμματα. Ενώ στα σχολικά προγράμματα γαλάζια πατρίδα, στα εξοπλιστικά προγράμματα γαλάζια πατρίδα. Τι άλλο περιμένετε για να αντιδράσετε στην Αθήνα? Για να τεινάξετε στον αέρα αυτή τη γαλάζια πατρίδα? Να σας πω κάτι. Ο Μητσοτάκης πήρε το χάρτη της γαλάζιας πατρίδας και τον έδειξε στο Κογκρέσο. Τώρα τι έγινε? Τον έβαλε ρολό και τον έβαλε το χάρτη της γαλάζιας πατρίδας ο Μητσοτάκης πάνω στο αρχείο? Εγώ ξέρετε τι θα έλεγα? Να πάρει το χάρτη της γαλάζιας πατρίδας, να τον κάνει ρολό ο Μητσοτάκης και πηγαίνοντας τώρα στον Αρμπακάν να του το δώσει και να πει πάρ' το χάρτη της γαλάζιας πατρίδας και βάλ' τον εκεί που ξέρεις. Αυτή είναι η μόνη λύση και καμία άλλη με τη γαλάζια πατρίδα. Και δεν είναι λαϊκισμός αυτό. Εντάξει,
Αθλιότητα είναι όλα όσα πράττουν για τη γαλάζια πατρίδα δική μας. Και όχι αυτό που σας είπα. Αυτό που είπα. Πάρ' τον σε ρολό και βάλ' τον εκεί που ξέρεις. Σε κάνει αρχείο δηλαδή. Εντάξει. Άκου. Μόε. Πάμε να δούμε τώρα τι έγινε στα Σκόπια. Λοιπόν, στα Σκόπια πήρε 42%, τόσο περίπου, γιατί δεν έχω τα τελικά, έχω το 70-80%, 42% το ΒΜΡΟ, δηλαδή το ακροδεξιό εθνικιστικό κόμμα, 15% το κόμμα του το σοσιαλιστικό, πιθανότατα θα βγει τρίτο κόμμα, δεύτερο θα βγει το κόμμα του, πιθανότατα του Αλή Αχμέτη, το αλβανικό το ισχυρό. Υπόψη τα αλβανικά κόμματα πηγαίνουν 23, 24, 25%, έτσι. Ένας στους 4 είναι Αλβανός στα Σκόπια. Και ξέρετε πώς αυτό αποκαλούνται? Μακεδόνες. Δηλαδή, πραγματικά να κλαις ή να γελάς με αυτά που υπέγραψαν στις πρέσπες. Να κλαις ή να γελάς. Τέλος πάντων, και η κυρία Προεδρίνα δίπλα, Γκορντάνα Σιλιάνοφσκα, πήρε 64,5%. Ο άλλος ο Πενταρόφσκι βυθίστηκε στο 30%. Λοιπόν, τι γίνεται τώρα με εδώ? Αυτοί οι άνθρωποι αμφισβητούν τη συνθήκη των Πρεσπών. Φυσικά τη συμφωνία. Θα τους αρπάξουν από τα αυτοί οι Αμερικανοί, δεν θα κάνουν πράξη τα όσα λένε, αλλά όπου μπορούν θα φύγει το Βόρεια Μακεδονία, θα λένε σκέτο Μακεδονία, τα προϊόντα τους θα είναι μακεδονικά και φυσικά οι ίδιοι νομιμότατα με βάση συμφωνία θα είναι Μακεδόνες και θα μιλούν μακεδονική γλώσσα. Και ακούστε τώρα, ακούστε, ο αρχιτέκτονας αυτής της αθλιότητας που λέγεται Συμφωνία των Πρεσπών, ο Κοτζιάς, δεν έχουν ντροπή πάνω τους. Ο Τσίπρας είναι, λέει, το σημαντικότερο πράγμα που έκανα, ο Κοτζιάς το ίδιο, ο Κασελάκης όταν ήρθε, εγώ τον είδα στη λίμνη Δοϊράνη, νομίζω, σε μια σκάλα εκεί καθόταν, σε μια εξέδρα, και το πρώτο πράγμα που είπε ήταν η συνθήκη των Πρεσπών. Καλά, οι Έλληνες πολίτες δεν ξέρουν ποιους έχουν απέναντί τους. Δηλαδή δέχονται ότι υπάρχουν Μακεδόνες που μιλούν μακεδονική γλώσσα στα Σκόπια, οι Έλληνες πολίτες. Πραγματικά υπάρχουν Έλληνες πολίτες που το δέχονται αυτό, εκτός από τους εγκάθετους των ξένων πρεσβειών ή της Άγκυρας, όπως είδαμε παρακάτω και θα το δούμε, που υπάρχουν εθνικά Μακεδόνες σε εισαγωγικά που συνασπίζονται με τους Τούρκους, τους γενοκτόνους των Ελλήνων, για να μετρηθούμε. Καταλάβατε? Αλλά πάντα έτσι ήταν. Πότε με τους Βουλγάρους, πότε με τους Τούρκους, με τους εχθρούς των Ελλήνων. Και όσοι νιώθουν ότι δεν, τότε με τους Βουλγάρους έγινε η συνθήκη του Νεηγή. Όσοι θεωρούσαν τους αυτούς τους Βουλγάρους φύγανε. Τώρα όσοι μείνανε, δεν υπήρχε Μακεδόνας τότε, έννοια το Μακεδόνα. Ο Τίτο μας το φόρεσε καπέλο. Και προσέξτε τι έκανε ο Κοζιάς. Έγραψε άρθρο στο ντοκουμέντο και λέει ότι, προσέξτε, πρώτον, η κυβέρνηση δίνει συμβουλές και στο Μητσοτάκη τώρα, ο οποίος Μητσοτάκης συμφωνεί με την ουσία της συνθήκης των Πρεσπών. Τον παρασύραμε εμείς που βγήκαμε στους δρόμους τότε. Αυτοί έτρεβαν τα χέρια τους, τουλάχιστον το κάνουν αυτοί, να μην το κάνουμε εμείς. Και αυτό πρέπει να τα ακούν οι πολίτες. Σε 9 του Ιουνίου να τα έχουν κατά νου όλα αυτά. Λέει λοιπόν, η κυβέρνηση Μητσοτάκη να ενημερώσει τους διεθνείς και περιφερειακούς οργανισμούς, στους οποίους είναι μέλος η Βόρεια Μακεδονία, και το λέει και με καμάρι, ότι κάποιοι επιθυμούν να την εμφανίζουν με το όνομα μιας ουσιαστικά νομικά ανύπαρκτης χώρας, του τεστ ενός Δημοκρατία της Μακεδονίας. Αυτά δεν τα έλυσε η καλή διπλωματία του κυρίου για να αφήσει ανοιχτή την πόρτα να το λένε? Πρέπει η Ελλάδα να στέλνει επιστολές. Γιατί δεν υπήρχαν ασφαλιστικές δικλείδες? Έστω σε αυτό το άθλιο κατασκεύασμα που έκανε. Δεύτερον, να ενημερώσει τους εταίρους στην Ευρωπαϊκή Ένωση ότι η χώρα Δημοκρατία της Μακεδονίας δεν υπάρχει και να εισέρχονται στην Ευρωπαϊκή Ένωση μόνο όσοι κατέχουν μια διαβατήρια με τη σωστή ονομασία. Σωστή ονομασία το Βόρεια Μακεδονία.
οι πολίτες πρέπει να απαντήσουν σε όλα αυτά, κανένας άλλος. Σε αυτό κατηγορεί την κυβέρνηση ο Κοτζιάς ότι είναι συνένοχη στις αυθαιρεσίες και παραβιάσεις επιθετικών και αναθεωρητικών κύκλων του γειτονικού κράτους. Τρίτον, αυτά δεν μπορούσε η συμφωνία να τα προβλέψει, ότι όταν γίνεται αυτό θα συμβαίνει αυτό. Γιατί το άφησε στη διακριτική ευχέρεια του ενός και του άλλου. Τρίτον, η κυβέρνηση να δεσμεύσει την Ευρωπαϊκή Ένωση ότι δεν μπορούν να πωλούνται στην αγορά αγαθά που φέρουν ονομασία χώρας προέλευσης Made in Macedonia. Και αυτό έπρεπε να το λύσεις. Και τέταρτον, όποιος στη Βόρεια Μακεδονία, το λέει με χαρά, καλεί δημόσια στην παραβίαση της Συμφωνίας των Πρεσπών να το απαγορευτούν τα ταξίδια σε όλες τις χώρες ως άνω οργανισμών. Εντάξει. Αυτός λοιπόν που παραχώρησε τα πάντα στους Σκοπιανούς, αυτός δίνει και συμβουλές τώρα. Δεν υπάρχει αυτό το πράγμα που συμβαίνει στην Ελλάδα. Αυτό που άκουγα, καταρχάς στη συνέντευξη του Πρωθυπουργού χθες. Κατωτά του πολιτικού επίπεδου αυτό το πράγμα που άκουσα. Αυτό που η συνέντευξη του Γεραπετρίτη, κατωτά του πολιτικού επίπεδου. Αυτός εδώ τώρα, υποτίθεται και καθηγητής. Μετά έτσι βγαίνουν τα παιδιά μας από τα πανεπιστήμια με τη συγκεκριμένη κατάρτιση. Πάμε να δούμε τώρα το άλλο το φρούτο, το ράμα. Αυτός μας έδωσε και αυτός τέτοια συμβουλές στο ελληνικό πολιτικό σύστημα. Λοιπόν, σε ανάρτησή του στο Twitter έγραψε: είναι πολύ περίεργο να ακούω τις δηλώσεις της ελληνικής αντιπολίτευσης, δεν μπορώ να τις κατανοήσω, ενώ μπορώ να κατανοήσω πλήρως την οπτική που μεταφέρει ο Έλληνας Πρωθυπουργός. Και πρόσθεσε ότι η έντονη αντίθεση στις απόψεις για το ίδιο θέμα, αντιπολίτευσης και κυβέρνησης, ρίχνει φως στο γιατί κάποιοι είναι στην αντιπολίτευση, ενώ σε άλλους ανατίθεται η διακυβέρνηση από το λαό. Δηλαδή βγάζει ηλίθιους όλους τους άλλους που αντιδρούν στην επίσκεψή του εδώ και σου λέει μπράβο στο Μητσοτάκη που κυβερνά και με αφήνει να κάνω την συγκέντρωση. Στη συνέχεια λέει, όπως σωστά τόνισε ο Πρωθυπουργός Μητσοτάκης, η Ελλάδα παραμένει μια δημοκρατική χώρα όπου οι ηγέτες από άλλα δημοκρατικά έθνη, η Αλβανία είναι δημοκρατικό έθνος, μπορούν να επισκεφθούν, να συναντηθούν με συμπατριώτες τους και να τους επενέσουν για τη σκληρή δουλειά τους και την πολύτιμη συνεισφορά τους όχι μόνο στη χώρα που κατοικούν, αλλά και στην πατρίδα τους. Σημειώνεται ότι ο Ράμα είναι στο κόμμα που αποτελεί μετεξέλιξη του κόμματος του Χότζα, ο οποίος βασάνισε Έλληνες και Αλβανούς όσα χρόνια κυβερνούσε και τους έβλεπε όταν ερχόντουσαν εδώ χωρίς δόντια, άπλητοι, αχτένιστοι, αλλά όχι από το περπάτημα. Το βάσανο που είχαν υποστεί από εκείνο το απάνθρωπο σύστημα φαινόταν στα πρόσωπά τους. Και μας λέει εμάς δημοκρατικό έθνος, λέει. Αυτοί όλοι ο ένας κάρφωνε τον άλλον. Δυστυχώς και οι Έλληνες της Βορείου Υπήρου ο ένας κάρφωνε τον άλλον, διότι τέτοιο χαφιεδίστικο ήταν το σύστημά τους, μετεξέλιξη του οποίου είναι το κόμμα του Ράμα. Σύμφωνα με τον ίδιο, η επικείμενη επίσκεψή μου στην Αθήνα την Κυριακή 12 Μαΐου, μεθαύριο δηλαδή, δεν σχετίζεται με τα εσωτερικά θέματα της Ελλάδας, τις εκλογές για το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο στην Ελλάδα ή οποιοδήποτε συγκεκριμένα αφηγήματα που μπορεί να κεντρίζουν το ενδιαφέρον των Ελλήνων πολιτικών, αλλά δεν συμπεριλαμβάνονται στην κυβερνητική ατζέντα της Αλβανίας. Και τέλος λέει, αυτή η επίσκεψη είναι μέρος μιας μακροχρόνιας προγραμματισμένης σειράς επισκέψεων σε πολλές ευρωπαϊκές χώρες, συμπεριλαμβανομένης της Αθήνας, για να συνεργαστώ με Αλβανούς που ζουν στο εξωτερικό και να μοιραστώ την υπερηφάνεια της Αλβανίας για αυτούς και για το Vision Albania 2030. Όλα αυτά αφορούν την επίσκεψή μου στη φίλη γείτονα Ελλάδα, τα υπόλοιπα είναι απλώς θόρυβος στο παρασκήνιο. Θόρυβος στο παρασκήνιο, η λαιλασία των περιουσιών των Ελλήνων με τι θράσος έρχεσαι. Δώσε πίσω, αυτό τον όρο έπρεπε να βάλει η Ελλάδα. Δώσε πίσω τις περιουσίες που έδωσε στους μαφιόζους φίλους σου, υπουργούς μαφιόζους ή συζύγους υπουργών μαφιόζους που τα έκλεψες από τους Έλληνες, από τις ελληνικές περιοχές και μετά έλα. Και βγάλε τον Μπελέρη από τη φυλακή, που τον έβαλες μέσα με σκευωρίες με το κράτος του Χότζα. Τώρα εντωμεταξύ ζήτησε, λέει, άκου, ζήτησε και έβγαλε ένα βίντεο για την επίσκεψη στην Ελλάδα,
που βάζει την Ακρόπολη, δείχνει την Ακρόπολη, γράφει κάτι στα αλβανικά, δείχνει να χορεύουν με φουστανέλες, παρουσιάζοντας ως αλβανικό ένδυμα, πιθανόν αφορούν και οι Αλβανοί, γείτονες είμαστε, και θέλοντας να δείξει προφανώς, να κάνει συνδυασμό, γιατί αυτό κυκλοφορούν οι εθνικιστικοί κύκλοι, ότι την Ελλάδα την απελευθέρωσαν οι Αρβανίτες, άρα οι Αλβανοί. Άλμα λογικής. Ζήτησε την πλατεία Συντάγματος, φυσικά δεν δόθηκε, την πλατεία Κοτζιά μάλλον δεν δόθηκε, το γήπεδο Ειρήνης και το στάδιο Ειρήνης και Φιλίας εδώ στον Πειραιά, το κλειστό, αλλά έκανε προφορικά τις αιτήσεις, ζήτησαν, κάνε γραπτό τις αιτήσεις, να μπουν ρήτρες και μετά θα δούμε, να συνεδριάσει το Διοικητικό Συμβούλιο. Τέλος πάντων είναι σε διαδικασία έβρεσης χώρου για να κάνει την ομιλία του. Υπόψη ότι εκλογές έχει του χρόνου. Και έρχεται τώρα που έχουμε εμείς προεκλογικό αγώνα εδώ και ενώ είναι ο Μπελέρης μέσα για να την κάνει τώρα. Στην έκανε τον Οκτώβρη. Γιατί την κάνει τώρα. Και πάμε τώρα στα άλλα φιντάνια. Στη Θράκη. Ενώ λοιπόν το κόμμα των τουρκόφρονων, το κόμμα ισότητας, ειρήνης και φιλίας, πώς το λένε, χρηματοδοτούμενο από τα μαύρα και ματωμένα λεφτά του τουρκικού κράτους, έβαλε στο ψηφοδέλτιό του μία χριστιανή, υποτίθεται μη μουσουλμάνα ας πούμε, από την Μακεδονία, από την μία και μοναδική Μακεδονία, κύριε Κοτζιά, δεν υπάρχει Βόρεια Μακεδονία, αυτά στον ύπνο σας τα βλέπατε όταν επενούσατε το Γιαρουζέλσκι και τους Σταλινικούς και αυτούς. Τότε αυτά τα βλέπετε στον ύπνο σας και σας έμειναν ως κατάλοιπα. Δεν υπάρχει Βόρεια Μακεδονία. Η Μακεδονία γεωγραφικά, αφήστε το κράτος της Μακεδονίας. Έφτανε το κράτος της Μακεδονίας και μέχρι το Αστραχάν. Τι σημαίνει αυτό? Δεν υπήρχε Βόρεια Μακεδονία λοιπόν, ποτέ. Τέτοιος όρος ποτέ και πουθενά. Και η γεωγραφική Μακεδονία, η κλασική γεωγραφική Μακεδονία ήταν στα σύνορα του ελληνικού κράτους με μικρές προεκτάσεις εκεί πάνω από τη Φλόρινα και λίγο πάνω από τη Γευγελή. Αυτά, δεν υπήρχε ποτέ Μακεδονία. Και απόδειξη, δεν υπάρχουν αρχαίες πόλεις οι οποίες να δείχνουν ότι ήταν. Υπάρχουν οι Σκοποί, νομίζω, τα Σκόπια που ήταν, αλλά αυτό δεν ήταν Μακεδονία. Ήταν μια ελληνική πόλη που δεν ήταν Μακεδονία. Αλλιώς λεγόταν. Έβαλαν λοιπόν οι τουρκόφρονες της Θράκης. Γιατί στόχος του τουρκικού κράτους είναι να δημιουργήσει στην Ελλάδα μακεδονική εθνότητα. Αυτό το παιχνίδι της Άγκυρας έπαιξες, κύριε Τσίπρα και κύριε Κοτζιά. Να δημιουργηθεί στην Ελλάδα μακεδονική μειονότητα, βλαχική μειονότητα και αρβανίτικη μειονότητα. Αυτά είναι παιχνίδια της Τουρκίας, τα χρηματοδοτεί, και η Γερμανία παίζει βρώμικο ρόλο σε αυτό και οι Άγγλοι έπαιξαν βρώμικο ρόλο το 1945 μετά την αποχώρηση των Γερμανών και των Ιταλών. Εν πάση περιπτώσει, τώρα έχουμε άλλα κόλπα από τους τουρκόφρονες. Ενώ ετοιμάζεται να πάει ο Έλληνας Πρωθυπουργός στην Άγκυρα, το παρακράτος της Άγκυρας στη Θράκη, κοιτάξτε τι κάνει. Όπως μας ενημερώνει ο Νίκος Αρβανίτης από το Κομοτηνή Πρες. Ενώ χθες μας είπε ότι καταπιέζονται, λέει, οι Τούρκοι στη Δυτική Θράκη. Μας το είπε Φιντάν. Για να το πάρει και αυτό στον τορβά του ο Μητσοτάκης πηγαίνοντας. Ο παρακρατικός ο Ζαν Αχμέτογλου, ο παρακρατικός Αχμέτο Ζάνογλου, δημοσιογράφος και πρόεδρος της παράνομης Τουρκικής Ένωσης Ξάνθης, και ο εγκάθετος Αχμέτ Καρά, δικηγόρος, πρώην πρόεδρος της ίδιας οργάνωσης, θα συμμετάσχει σε εκδήλωση με θέμα «Η Τουρκική Ένωση Ξάνθης, ένας νομικός αγώνας 41 ετών», προσκεκλημένη του Βαλκανικού Ινστιτούτου Ερευνών του Πανεπιστημίου Θράκης της Αδριανούπολης, με συντονιστή τον κύριο Αλή Χουσεΐνογλου από τον Ίασμο, ο οποίος έχει ενταχθεί στο δίκτυο ανθελληνικής προπαγάνδας με δράση εκτός συνόρων σε διεθνή φόρα. Αυτά είναι τα φρούτα. Αυτά. Πριν πάει ο Μητσοτάκης, παιχνίδια στις πλάτες μας. Λέει, αναμένεται οι επιφανείς εκπρόσωποι του τοπικού παρακράτους και οι δύο βασικοί ομιλητές
να μιλήσουν για την ιστορική εξέλιξη της Τουρκικής Ένωσης Ξάνθης, που αποτελεί και την αιχμή δώρατος της ανθελληνικής δραστηριότητας του τουρκικού παρακράτους στη Θράκη. Το αφήγημα του Οζάν Αχμέτογλου αναπτύσσεται ως συνήθως στην άποψη του περί τουρκοφοβίας της τοπικής κοινωνίας. Άκου. Αυτός που είναι ενταγμένος σε ένα κράτος που έχει κάνει 3 γενοκτονίες και που σήμερα που μιλάμε ασκεί τρομοκρατία, κάνει εθνοκάθαρση στους Κούρδους, αυτός μιλάει για τουρκοφοβία που δεν τους έχει πειράξει ποτέ κανένας. Ποτέ κανένας. Απλά τι λέμε? Ό,τι λέει η συνθήκη της Λοζάνης. Προσωπικά μπορείς να αυτοπροσδιορίζεσαι, συλλογικά είσαι ό,τι λέει η συνθήκη της Λοζάνης. Και αυτοί που ασκούν τρομοκρατία στους Πομάκους και στους Ρωμά να λένε ότι είναι Τούρκοι. Εντάξει. Αυτός λοιπόν το αφήγημά του αναπτύσσεται και λέει ότι υπάρχει τουρκοφοβία, αποκρύπτοντας τα πραγματικά γεγονότα που σχετίζονται με την πραγματική υπόσταση της Τουρκικής Ένωσης Ξάνθης και της ευθυγράμμισής της με την επίσημη τουρκική πολιτική διαχρονικά. Έχουμε ακούσει σε ανάλογο τύπου εκδηλώσεις τον κύριο Οζάν Αχμέτογλου να υιοθετεί την άποψη ότι ειδικά μετά την ειρηνευτική επιχείρηση στην Κύπρο ονομάζει την εισβολή, την παράνομη εισβολή και συνεχιζόμενη κατοχή ειρηνευτική επιχείρηση, όπως το λένε οι Τούρκοι. Αυτός είναι. Μόνον αυτό φτάνει. Η Ελλάδα άρχισε, λέει, ειδικά μετά την ειρηνευτική επιχείρηση στην Κύπρο, η Ελλάδα άρχισε να αναπτύσσει την πολιτική που δηλώνει δεν υπάρχουν Τούρκοι στη Δυτική Θράκη και τότε, λέει, κατέβαζε τις πινακίδες κτλ. Στο ίδιο μήκος κύματος είναι και ο Αχμέτ Καρά, ο νομικός σύμβουλος της εν λόγω οργάνωσης και πρώην πρόεδρός της, και λέει η Ελλάδα στην περίπτωση της Τουρκικής Ένωσης Ξάνθης παραβιάζει ανθρώπινα δικαιώματα των Τούρκων της Δυτικής Θράκης. Ναι. Υπάρχει μια απόφαση του ΕΔΑΔ που η Ελλάδα δεν την εφαρμόζει, αλλά ο ίδιος ξεχνά ότι η Τουρκία, τα συμφέροντα της οποίας υπηρετεί, δεν έχει εφαρμόσει καμία από τις, όχι δεκάδες, εκατοντάδες αποφάσεις του ΕΔΑΔ που την έχουν καταδικάσει για θέματα βαρύτατης παραβίασης των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Αυτά γίνονται ενώ 13 του μηνός πηγαίνει ο κύριος Μητσοτάκης στην Άγκυρα και ενώ στη 15η Σύνοδο Κορυφής του Οργανισμού Ισλαμικής Συνεργασίας ο κύριος Φιντάν αναφέρθηκε στην άδικη απομόνωση της τουρκικής δημοκρατίας Βόρειας Κύπρου, των κατεχομένων δηλαδή, και στη δεινή κατάσταση των Τούρκων στη Δυτική Θράκη. Και να πούμε επίσης ότι υπάρχουν αρνητικά σχόλια στον τουρκικό τύπο για τον τρόπο με τον οποίο αντιμετώπισε η Ελλάδα και τα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης το θέμα της μετατροπής της μονής της χώρας από μουσείο σε τζαμί. Κατά την άποψή μας είναι και από προσανατολιστικό αυτό που έγινε στην Ελλάδα και που έγινε και πολιτικά. Ξέρουν ότι αυτό βγήκε πριν πόσα χρόνια, 4 χρόνια ήταν το προεδρικό διάταγμα, το έκανε τώρα ο Ερντογάν, δεν αλλάζει, μας ρίχνουν στάχτη στα μάτια. Στην αρχή είπε αχρίαστη κίνηση ο Μητσοτάκης στην πρόεδρο της Δημοκρατίας. Στη συνέχεια, όταν είδε τις αντιδράσεις του κόσμου, τι θα πει αχρίαστη, μετά το βράδυ είπε απαράδεκτη. Και εντάξει, αυτά λοιπόν. Και να πάμε να δούμε τώρα, έχουμε και στην Κύπρο κάποιες εξελίξεις, δεν μπορούμε να αφήνουμε την Κύπρο εκτός του ραντάρ μας, και μετά πάμε στο Ισραήλ. Λοιπόν, 13 Μαΐου είναι μια μέρα που είναι πολύ σημαντική και για το Κυπριακό, εκτός από την επίσκεψη του Μητσοτάκη. Η υπόψη είναι ότι η ειδική εκπρόσωπος, η ειδική απεσταλμένη του Γενικού Γραμματέα του ΟΗΕ, κυρία Ολγκίν Κουεγιάρ, έκανε πρόταση για τριμερή συνάντηση. Η ίδια, ο Χριστοδουλίδης και ο Τατάρ. Ο Τατάρ την απέρριψε, διότι δεν έκανε δεκτή η ελληνική πλευρά ως βάση της συνάντησης την αναγνώριση της κυριαρχικής ισότητας και του διεθνούς στάτους του ψευδοκράτους. Και όχι μόνο αυτό, είπε ο Τατάρ, 6 Ιουλίου τελειώνουν οι 6 μήνες, να τα μαζέψει και να φύγει η Κουεγιάρ. Εκβιάζει. Εγώ, λέει, θέλω ανεξάρτητο κράτος να είμαι. Λοιπόν, η απόρριψη της πρότασης που μετέφερε η Ολγκίν Κουεγιάρ για μια τριμερή συνάντηση
με τους δύο ηγέτες δεν προκάλεσε κάποια έκπληξη και ήταν η φυσιολογική αντίδραση από πλευράς Τατάρ, ο οποίος εργάζεται για το στόχο του ναυαγίου της προσπάθειας των Ηνωμένων Εθνών. Η ελληνοκυπριακή πλευρά συνεχίζει να επενδύει στον παράγοντα Ευρωπαϊκή Ένωση, ακόμα περισσότερο μετά και τα πρόσφατα συμπεράσματα του Ευρωπαϊκού Συμβουλίου. Τώρα, οι ταλέποροι Έλληνες της Κύπρου επενδύουν πολλά και στην επίσκεψη Μητσοτάκη στην Άγκυρα. Δηλαδή, ενώ το βλέπουμε παντού, γραμμένο σε όλα τα επίσημα έγγραφα της Τουρκίας, στρατηγικής έγγραφα, ότι η πολιτική της Τουρκίας είναι δυο κράτη στην Κύπρο, πιστεύουν οι αφελείς εκεί κάτω στη Λευκοσία ότι ο Μητσοτάκης θα θέσει το θέμα αυτό στον Ερντογάν και ο Ερντογάν και να θέλει δεν μπορεί να το κάνει. Έχει το βαθύ κράτος που τον κρατάει από κάτω, από τα κάκαλα. Πού να κουνηθεί? Ότι θα αλλάξει πολιτική και θα πάνε για συνομιλίες για λύση του Κυπριακού. Το έχω ξαναπεί. Το έχω ξαναπεί. Θα δείτε κάποια μέρα να χτενίζω και τη γλώσσα μου. Θα βγάλει μαλλιά η γλώσσα μου που λένε. Έχει μαλλιάσει η γλώσσα μου. Δεν υπάρχει περίπτωση, εάν δεν ανατραπεί το ισοζύγιο δυνάμεων στην Κύπρο με την εθνική φρουρά, να έχει στρατό ξηράς, πολεμική αεροπορία, πολεμικό ναυτικό και να είναι σε θέση, αν χρειαστεί, αν συνεχίσει η Τουρκία την αδιάλακτη στάση, να αρνείται να διώξει το στρατό της κατοχής, αυτό θα είναι η μοναδική περίπτωση που θα αλλάξει την παραμετροποίηση του Κυπριακού και οι Τούρκοι θα γίνουν αρνάκια. Μια χαρά θα φύγουν από το νησί και μια χαρά θα καθίσουν και θα συμφωνήσουν σε μια δίκαιη δημοκρατική λύση στο Κυπριακό. Ο κάθε πολίτης να εκπροσωπεί τον εαυτό του. Ούτε κοινότητες, ούτε παρακοινότητες, ούτε καντόνια, ούτε κράτη, τίποτα. Ο κάθε πολίτης να εκπροσωπεί τον εαυτό του. Όπως γίνεται, για παράδειγμα, στα Σκόπια. Οι Αλβανοί δεν λένε να έχουμε ξεχωριστό αλβανικό κράτος μέσα στο κράτος, όπως γίνεται στην Τουρκία. Η Τουρκία γιατί δεν δέχεται ένα κυριαρχική ισότητα για τους Κούρδους και διεθνές στάτους? Γιατί δεν το δέχεται και πιέζει στην Κύπρο? Άρα όσο και να επενδύουν στην Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν υπάρχει περίπτωση, το ξαναλέω, εάν δεν αλλάξει η παραμετροποίηση του Κυπριακού με αύξηση της αμυντικής ισχύως και αποτρεπτικής ισχύως της Κυπριακής Δημοκρατίας, δεν υπάρχει να βρούμε λύση στο Κυπριακό. Θα χαθεί ολόκληρη η Κύπρος, θα έρθει η στιγμή που θα χαθεί ολόκληρη η Κύπρος. Όσον αφορά την... Και γιατί το λέω αυτό? Κοιτάξτε τώρα τι λέει η εκπρόσωπος του ΟΗΕ, η οποία είναι υποχρεωμένη να λαμβάνει υπόψη της και τα ψηφίσματα του Συμβουλίου Ασφαλείας. Πήγε, συναντήθηκε με τον Χριστοδουλίδη και βγαίνοντας από το Προεδρικό εξέφρασε τις ελπίδες. Προσέξτε, δήλωση. Οι ηγέτες να ακούνε τον κόσμο, την κοινωνία των πολιτών, σημειώνοντας ότι είναι και ευθύνη των ηγετών να ακούσουν τους πολίτες. Υπέδειξε ότι ο κόσμος θέλει να προχωρήσει προς τα εμπρός στη διαδικασία και να συμβεί κάτι στο νησί. Και κάλεσε τον Χριστοδουλίδη και τον Τατάρ να δουν την υποστήριξη της διεθνούς κοινότητας. Ίσες αποστάσεις δηλαδή. Ίσες αποστάσεις. Ο πρόεδρος της Κυπριακής Δημοκρατίας με αυτό το άθυρμα, τον εντολοδόχο του Ερντογάν. Αυτή τη μαριονέτα. Καταλάβατε? Εντάξει. Πάμε να δούμε τι γίνεται στην Κύπρο. Πάμε να δούμε τι γίνεται στην Κύπρο. Έχουμε καλά πράγματα, όχι να λέω καλά πράγματα, έχουμε καλό ρεπορτάζ, πλήρες, που θα έχουμε μια σαφή εικόνα. Καταρχάς σήμερα συνεχίζονται οι βομβαρδισμοί και είδα, τι να πω τώρα, ένα άρμα έβαλε ως στόχο ένα σταθμό, ένα πρατήριο βενζίνης, πυροβόλησε και το τίναξε στον αέρα, ό,τι είχε μέσα, δηλαδή συγγνώμη, είναι πολεμικός, είναι στόχος ένα βενζινάδικο το οποίο αύριο θα μπορούσε να εξυπηρετήσει τους πολίτες? Γιατί τα καταστρέφουν όλα? Μπορείτε? Τι μανία καταστροφής? Σπίτια, σχολεία, τζαμιά,
νοσοκομεία, υδραγωγεία. Γιατί τα καταστρέφουν όλα, μπορείτε να μου πείτε? Δηλαδή, συγγνώμη, είναι αυτό πόλεμος? Εντάξει, μπορεί κάποιες υποδομές που χρησιμοποιεί ο στρατός όταν γίνεις πόλεμος, εκείνες τις τυπάς γιατί χρησιμοποιούνται για πολιτικούς στόχους, πολεμικούς στόχους. Τώρα τι τα βαράτε τα νοσοκομεία, δεν καταστρέφεται? Δεν μπορώ να καταλάβω πραγματικά. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει ποτέ στην ιστορία της ανθρωπότητας. Ποτέ κανένα κράτος. Ποτέ δεν το έχει κάνει σε κανένα πόλεμο. Να καταστρέφονται τα νοσοκομεία και τα σχολεία. Τέλος πάντων. Ενώ οι διαπραγματεύσεις την ίδια στιγμή στο Κάιρο συνεχίζονται. Λίγη ώρα μετά τα μεσάνυχτα, ομάδα του Γαλλικού Πρακτορείου μετέδωσε ότι εξαπολύθηκαν πολλές ομοβροντίες πυροβολικού στη Ράφα, στην περιοχή των κλειστών συνόρων με την Αίγυπτο. Ο Ισραηλινός στρατός ανακοίνωσε ότι προχώρησε σε αεροπορικούς βομβαρδισμούς εναντίον θέσεων της Χαμάς και στο κεντρικό τμήμα της λωρίδας της Γάζας. Ο Νετανιάχου απειλεί εδώ και καιρό ότι θα διατάξει χερσαία επίθεση ευρείας κλίμακας. Ξεκίνησε η επίθεση, περιορίστηκε στην κατάληψη του περάσματος προς την Αίγυπτο της Ράφας και στην Ανατολική συνοικία, στις συνοικίες της Ανατολικής Ράφας. Στην πόλη έχουν συσσωρευτεί 1,4 εκατομμύρια Παλαιστίνοι εκτοπισμένοι από άλλες περιοχές. Τους είπαν πηγαίνετε εκεί, είναι ασφαλής περιοχή. Τώρα τους λένε πηγαίνετε, πάτε αλλού. Ο Μπάιντεν παραδέχθηκε, δίνοντας συνέντευξη στο CNN, ότι έχουν σκοτωθεί άμαχοι στη Γάζα εξαιτίας αμερικανικών βομβών και έθεσε για πρώτη φορά όρους στη συνέχιση της στρατιωτικής βοήθειας στον ΗΠΑ στο Ισραήλ. Αν μπουν στη Ράφα, δεν θα παραδώσω τα όπλα που χρησιμοποιούνται εναντίον πόλεων, είπε ο Μπάιντεν, καθώς ο Ισραηλινός στρατός ανέφερε ότι προετοιμάζει περιορισμένης έκτασης επιχείρηση στη Ράφα, όπου ο ΙΕ φοβάται λουτρό αίματος. Ανώτερος Αμερικανός αξιωματούχος που θέλησε να διατηρήσει την ανωνυμία του, τα γνωστά, επιβεβαίωσε ότι την περασμένη εβδομάδα ανεστάλησαν οι παραδόσεις 1.800 βομβών 2.000 λιβρών και 1.700 βομβών 500 λιβρών στον Ισραηλινό στρατό. Τώρα, έχουμε από την Τετάρτη, από την Τρίτη, συνέχισε και την Τετάρτη, στοχευμένες επιχειρήσεις στην παλαιστινιακή πλευρά του σημείου διέλευσης, όπου δρούν τρομοκράτες με βάση πληροφορίες που έχουν. Αδιάκοπα πυρά στα τυφλά του Ισραηλινού πυροβολικού στην Ανατολική και στην Κεντρική Ράφα σκότωσαν και τραυμάτισαν πολλούς και έπληξαν τους υψηλότερους ορόφους πολυκατοικιών, δήλωσε στο Γαλλικό Πρακτορείο ο Αχμέτ Ραντουάν, στέλεχος της πολιτικής προστασίας στη Γάζα. Φοβόμαστε πολύ. Ο στρατός κατοχής συνεχίζει να ρίχνει στα τυφλά οβίδες σε συνοικίες στην Ανατολική Ράφα και επιπλέον εντείνονται οι αεροπορικοί βομβαρδισμοί, δήλωσε ο κάτοικος της πόλης, ο Μουχάμαντ Αχμαντ Κίστα. Ακόμα και περιοχές που παρουσιάζονται ως ασφαλείς από τον Ισραηλινό στρατό βομβαρδίζονται. Τώρα, στο Κάιρο υπάρχει ένα κανάλι το οποίο λέγεται Αλ Καχίρα και θεωρείται ότι καινούριο κόλπο και αυτό, ότι ανήκει στην υπηρεσία πληροφοριών, τέλος πάντων έχει στενούς δεσμούς. Εκεί λοιπόν αναφέρεται ότι οι έμεσες διαπραγματεύσεις συνεχίζονται, ξεκίνησαν χθες το πρωί ξανά, Κατάρ, Αίγυπτος και ΗΠΑ στο κέντρο, αριστερά η Χαμάς, δεξιά το Ισραήλ, και γίνονται οι διαπραγματεύσεις για να βρεθεί συμβιβαστική λύση για κατάπαυση του πυρός. Συνεχίστηκαν και χθες το βράδυ. Το Αλ Καχίρα είπε ότι υπάρχει σύγκληση απόψεων, το ξανακούσαμε αυτό αλλά δεν. Στην Ιερουσαλήμ πήγε ο διοικητής της CIA, είπαμε, συναντήθηκε με τον Νετανιάχου για να συζητήσει την πιθανή κατάπαυση των στρατιωτικών επιχειρήσεων στην νότια λωρίδα της Γάζας με αντάλλαγμα την απελευθέρωση ομήρων. Δήλωσε Ισραηλινός αξιωματούχος ότι η συνάντηση Μπέρνς και Νετανιάχου είχε αυτό το σκοπό. Να θυμίσουμε ότι τη Δευτέρα η Χαμάς είπε ότι εγώ δέχομαι την πρόταση, το Ισραήλ είπε ότι δεν τη δέχομαι. Σύμφωνα με δηλώσεις του δεύτερου τάξη του πολιτικού βραχίωνα της Χαμάς στη Γάζα, του Χαλίλ Αλ Χάγια,
η πρόταση περιλαμβάνει 3 φάσεις που θα έχουν διάρκεια 42 ημερών η κάθε μία. 40, 42 και 42 νομίζω ότι είναι. Και προβλέπουν μέχρι απελευθέρωση ομήρων, πλήρη αποχώρηση των Ισραηλινών στρατευμάτων, απελευθέρωση και ομήρων και κρατουμένων και μια 5ετή περίοδο που θα γίνουν αυτά που πρέπει τόσο ώστε να διοικείται σωστά η Γάζα. Το Ισραήλ είπε ότι αυτή η πρόταση βρίσκεται μακριά από τις απαιτήσεις του Ισραήλ και ο Νετανιάχου τόνισε ότι έδωσε οδηγίες στην Ισραηλινή αντιπροσωπεία που πήγε στο Κάιρο να επιμείνει στις αναγκαίες προϋποθέσεις για την απελευθέρωση των ομήρων και την ασφάλεια του Ισραήλ. Το Ισραήλ δεν θέλει σοβαρά να κλειστεί συμφωνία, έκρινε τη νύχτα ο Ιζάτ Αρ Ρίσκ, μέλος του πολιτικού γραφείου της Χαμάς, κατηγορώντας τον Νετανιάχου ότι αυτό που επιδιώκει στην πραγματικότητα είναι να επιρρύψει την ευθύνη για την ενδεχόμενη αποτυχία. Αυτά είναι τα γνωστά τώρα στη Χαμάς. Σταμάτησε να δέχεται ασθενείς στο μεγαλύτερο μυευτήριο στη Ράφα, σύμφωνα με όσα γνωστοποίησε στο Reuters η αρμόδια υπηρεσία των Ηνωμένων Εθνών. Η εν λόγω υπηρεσία του ΟΗΕ τόνισε ότι στο μυευτήριο Emirati Maternity Hospital που εδρεύει στη Ράφα γίνονταν καθημερινά 85 τοκετοί από τις συνολικά 180 γεννήσεις που γίνονται στην Γάζα την ημέρα. Περίπου η μισή από τα 2,3 εκατομμύρια κατοίκους είπαμε ότι βρίσκονται και δεν αναφέρεται τι θα γίνει αφού σταμάτησε να δέχεται ασθενείς για γεννήσεις, πώς θα γίνουν οι γυναίκες. Τώρα, ο Μπέρνς, σύμφωνα με το κανάλι 12 το Ισραηλινό, είπε στον Νετανιάχου, αλλά και σε άλλους Ισραηλινούς αξιωματούχους των υπηρεσιών πληροφοριών των ομολόγων του, ότι εξακολουθεί να βλέπει μια ευκαιρία για συμφωνία με τη Χαμάς. Είπε λοιπόν στους οικοδεσπότες ο Μπέρνς ότι το Ισραήλ δεν πρέπει να θεωρήσει το τέλος του πολέμου ως τελεία, αλλά μάλλον ως κόμμα που θα ακολουθήσει από μια διαδικασία που θα μπορούσε να καταλήξει και στην εξομάλυνση των σχέσεων του Ισραήλ με τη Σαουδική Αραβία. Είναι το μεγάλο σχέδιο της Ουάσιγκτον αυτό. Πιο πριν, ο Λευκός Οίκος είχε σημειώσει ότι οι συνεχιζόμενες συνομιλίες με στόχο την επίτευξη συμφωνίας για κατάπαυση του πυρός και την απελευθέρωση ομήρων βρίσκονται αρκετά κοντά σε συμφωνία ώστε να μπορέσουν να καλύψουν τα κενά που επικαλείται η μία και η άλλη. Εν τω μεταξύ, στις συνομιλίες στις οποίες συμμετείχαν ο Νετανιάχου, ο Υπουργός Άμυνας Γιοάβ Γκάλαντ, ο επικεφαλής της Μοσάντ Ντέιβιντ Μπαρνέα και ο επικεφαλής της Σιμπέντ Ρόνερ Μπαρ, το Ισραήλ μετά από τη συμφωνία, το Ισραήλ απάντησε ότι η πρόταση της Χαμάς που ελήφθη το βράδυ της Δευτέρας ξεπερνά όλες τις κόκκινες γραμμές σε κάθε παράμετρο και είναι απαράδεκτη. Άρα την απέρριψαν και οι 4 που συμμετείχαν. Αυτοί παίρνουν αποφάσεις. Όμως, ο Μπένι Γκάντς, που ήταν ο πρώην Υπουργός Άμυνας και συμμετέχει στο Πολεμικό Συμβούλιο, αλλά και ο Γκάντι Άιζενκοτ από το Κόμμα Εθνικής Ενότητας που στηρίζει την κυβέρνηση, απαιτούν από το Υπουργικό Συμβούλιο να λάβει στρατηγικές αποφάσεις για την επόμενη μέρα στη Γάζα πριν από οποιαδήποτε διεύρυνση των επιχειρήσεων στη Ράφα ή σε άλλα σημεία της Γάζας. Άρα λένε ότι είστε σε αδιέξοδο. Επίσης, ανώτεροι Ισραηλοί αξιωματούχοι προειδοποίησαν τους Αμερικανούς ομολόγους τους ότι η απόφαση του Biden να αναστείλει τις παραδόσεις πυρομαχικών μπορεί να θέσει σε κίνδυνο τις διαπραγματεύσεις που είναι σε εξέλιξη. Εντάξει, τώρα οι Αμερικανοί ξέρουν ότι δεν θέλετε. Εσείς δεν θέλετε συμφωνία. Δεν κινδυνεύει η επίτευξη συμφωνίας από την αναβολή της μεταφοράς των πυρομαχικών. Ο πρέσβης του Ισραήλ στα Ηνωμένα Έθνη δήλωσε χθες Τετάρτη ότι η κυβέρνηση του Ισραήλ αισθάνεται απογοητευμένη από την απόφαση της Ουάσιγκτον να παγώσει τις παραδόσεις των πυρομαχικών. Είναι μια πολύ απογοητευτική απόφαση, δήλωσε ο πρέσβης Τζιλάντ Ερντάν στο κανάλι 12. Ωστόσο, δήλωσε ότι δεν πιστεύει ότι η κίνηση αυτή σηματοδοτεί μια ευρύτερη διακοπή της αμερικανικής βοήθειας προς το Ισραήλ. Θεώρησε ότι αυτά είναι από την πίεση που δέχεται από το Κογκρέσο. Τώρα, υπάρχει μια επιτροπή στο Λίβανο που λέγεται Συμβούλιο του Νότου, το οποίο έχει κάνει μια αποτίμηση
των ζημιών που έχουν υποστεί κατοικημένοι τόποι και υποδομές στον νότιο Λίβανο, που από τους βομβαρδισμούς είτε αεροπορικούς είτε πυροβολικού του Ισραήλ ανέρχονται σε 1,5 δισεκατομμύριο δολάρια, και ότι έχουν εγκαταλείψει τα σπίτια τους στην βαλλόμενη περιοχή περίπου 90.000 άνθρωποι. Σημειωτέων ότι αντίστοιχες ζημιές έχουν και οι οικισμοί στο βόρειο Ισραήλ και οι υποδομές, και εκεί τόσες περίπου 90.000 άνθρωποι έχουν φύγει από τα σπίτια τους από τους βομβαρδισμούς της Χεσμολάχ. Ο Υπουργός Άμυνας του Ισραήλ, ο Γιοάβ Γκάλαντ, δήλωσε ότι η αποστολή δεν έχει ολοκληρωθεί στο βόρειο τμήμα του Ισραήλ στη σύγκρουση με την Χεσμολάχ, και τόνισε ότι παραμένει αποφασισμένος για την ασφαλή επιστροφή των κατοίκων που απομακρύνθηκαν λόγω εχθροπραξιών, αυτοί οι 90.000. Είπαμε 90-100.000 από τη μια, το ίδιο και από την άλλη. Αυτό το καλοκαίρι μπορεί να είναι καυτό καλοκαίρι, είπε σε μαγνητοφωνημένη δήλωση, αναφερόμενος σε πιθανή επέκτηση των εχθροπραξιών κατά μήκος των βορείων συνόρων με το Λίβανο. Είχαμε πάλι προσβολές, 5 νεκροί Ισραηλοί από την Παλαιστινιακή Τζιχάντ, 5 νεκροί από την Παλαιστινιακή Τζιχάντ σκοτώθηκαν από βομβαρδισμούς του Ισραήλ, και 2 της Χεσμολάχ, και από την πλευρά της Χεσμολάχ έκανε 11 επιθέσεις εναντίον κτηρίων του Ισραηλινού στρατού. Πολύ σημαντική δήλωση. Το Ισραήλ θα πρέπει να αλλάξει το πυρηνικό του δόγμα το Ιράν θα πρέπει να αλλάξει το πυρηνικό του δόγμα εάν η ύπαρξή του απειληθεί από το Ισραήλ, δήλωσε ο σύμβουλος του ανώτατου ηγέτη της χώρας Καμάλ Χαράζι. Και αυτό προκάλεσε ανησυχίες. Είπε επακριβώς: δεν έχουμε αποφασίσει να κατασκευάσουμε πυρηνική βόμβα, αλλά αν απειληθεί η ύπαρξη του Ιράν, δεν θα υπάρχει άλλη επιλογή από το να αλλάξουμε το στρατιωτικό μας δόγμα. Δήλωσε ο Χαράζι, όπως μετέδωσε το ιρανικό Student News Network σήμερα Πέμπτη, προσθέτοντας ότι η Τεχεράνη έχει ήδη γνωστοποιήσει ότι έχει τη δυνατότητα να κατασκευάσει τέτοια όπλα. Υπόψη είναι ότι το 2000 και το 2019 ο Χαμεϊνί είπε ότι είναι χαράμ στα τουρκικά σημαίνει μη αποδεκτό, ρυπαρό, απαγορευμένο να κάνουμε πυρηνικά όπλα. Όμως, σε περίπτωση επίθεσης στις πυρηνικές μας εγκαταστάσεις από το σιωνιστικό καθεστώς, το Ισραήλ δηλαδή, η αποτροπή μας θα αλλάξει, είπε ο Χαράζι. Τέλος, από το θέμα Ισραήλ, Ιρλανδία και Ισπανία, Σλοβενία και Μάλτα ετοιμάζονται να αναγνωρίσουν το κράτος του Ισραήλ και προσπαθούν να πείσουν και άλλες χώρες να το κάνουν. Οι Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Έχουμε οι λόγοι που επέλεξαν να ασκήσουν το πιο ισχυρό μέσο πίεσης στο στενότερο σύμμαχό τους, η ΗΠΑ, είναι η παρακάτω. Καταρχάς είχε προηγηθεί σκληρή τηλεφωνική επικοινωνία του Biden με τον Νετανιάχου, στην οποία ο Αμερικανός πρόεδρος του είχε πει ότι θα μείωνε την υποστήριξη των ΗΠΑ εάν το Ισραήλ δεν επέτρεπε την είσοδο ανθρωπιστικής βοήθειας. Είχαν γίνει και άλλα προειδοποιήσεις, έπεφταν όλες στο κενό. Τώρα λοιπόν ήρθε η στιγμή να σταματήσουν την αποστολή πυρομαχικών. Αυτό λοιπόν έγινε για να αποτραπεί η είσοδος στη Ράφα και για να ασκηθεί πίεση στο Ισραήλ να υπογράψει συμφωνία για την κατάπαυση του πυρός. Υπάρχει και ένας τρίτος λόγος και αφορά το εσωτερικό πολιτικό πεδίο των ΗΠΑ. Ο Biden δέχεται τεράστια πίεση από κύκλους και φίλους των Δημοκρατικών να μετριάσει την υποστήριξη στο Ισραήλ. Πάντως το Ισραήλ μπορεί να μην θέλει να διακινδυνεύσει μια ιστορική ρήξη με τον μεγαλύτερο σύμμαχό του, στον οποίο βασίστηκε απόλυτα για την αεράμενα έναντι της ιρανικής επίθεσης.
Υπόψη είναι ότι ο σιδηρούς στόλος στηρίζεται και σε εγχώρια συστήματα αλλά και σε αμερικανικής κατασκευής. Σε αυτό η Αμερική είπε ότι θα συνεχίζω να σας στηρίζω. Σε όπλα και πυρομαχικά που στοχεύουν αμάχους, εκεί σταματάει. Η στιγμή της κρίσης θα έρθει όταν το State Department κληθεί να αποφασίσει εάν οι αμυντικές δυνάμεις του Ισραήλ χρησιμοποιούν αμερικανικό όπλα για παραβιάση των ανθρωπίνων δικαιωμάτων. Σύντομα μάλιστα αναμένεται σχετικό πόρισμα. Αυτό σας το είχα πει πριν από 3-4 μέρες. Ότι υπάρχουν νομικοί στο Ισραήλ που λένε, στο State Department που λένε ότι το Ισραήλ παραβιάζει τον αμερικανικό νόμο στη χρήση των όπλων του. Σε κάθε περίπτωση η ΗΠΑ δεν είναι ο μόνος σύμμαχος του Ισραήλ και αν η Ουάσιγκτον καθυστερήσει τις πωλήσεις όπλων στο Ισραήλ, τότε θα αυξηθεί επίσης και σε άλλες χώρες να κάνουν το ίδιο, συμπεριλαμβανομένες της Βρετανίας. Αυτό λοιπόν επιτείνει τη διπλωματική απομόνωση του Ισραήλ. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται. Ο Biden στο CNN λέει, αν μπουν στη Ράφα, δήλωσε στο CNN, δεν θα παραδώσω όπλα που χρησιμοποιούνται εναντίον πόλεων. Η εισβολή στη Ράφα θα ήταν απλά λάθος και δεν θα παραδώσουμε τις οβίδες του πυροβολικού που χρησιμοποιούνται στην επιχείρηση από το στρατό του Ισραήλ, είπε ο Biden. Είναι η πρώτη φορά που γίνεται αυτό ο Αμερικανός πρόεδρος να θέτει δημόσια όρους για συνέχιση της αμερικανικής υποστήριξης του Ισραήλ. Συνέχισε ο Biden. Δεν έχουν μπει σε επικρατοκυμμένες περιοχές, αφήνοντας να εννοηθεί ότι αν γίνει επίθεση στη Ράφα θα αντιδράσει. Είπα καθαρά στον Μπίμπι, τον Νετανιάχου, και στην κυβέρνηση πολέμου του, πως δεν θα έχουν την υποστήριξή μας αν πάνε σε πυκνοκατοικημένες περιοχές, εννοεί άμα κάνουν μεγάλες κλίμακας επιχείρηση στη Ράφα. Έχουν σκοτωθεί άμαχοι στη Γάζα εξαιτίας αυτών των βομβών, γι' αυτό δεν τις στέλνουν. Και το State Department επανέλαβε ότι δεν μας έχουν δώσει αξιόπιστο σχέδιο πού θα πάνε οι άμαχοι για να συνενέσουμε σε αυτή την επίθεση. Ο Biden, πάντη μιλώντας στο CNN, είπε ο Τραμπ δεν θα αποδεχτεί το αποτέλεσμα των εκλογών. Μπορεί να μην αποδεχτεί το αποτέλεσμα των εκλογών. Σας διαβεβαιώ ότι δεν θα το αποδεχτεί και αυτό είναι επικίνδυνο, δήλωσε ο πρόεδρος των ΗΠΑ στη συνέντευξη που παραχώρησε στο τηλεοπτικό δίκτυο CNN. Δεν είναι δυνατόν να αγαπάς τη χώρα σου μόνο όταν κερδίζεις. Αν γίνουν όλα τίμια θα αποδεχθώ τα αποτελέσματα με χαρά, αλλά αν δεν γίνει αυτό πρέπει να δώσεις μάχη για το καλό της χώρας, είχε πει την προηγούμενη εβδομάδα ο Τραμπ στην εφημερίδα Milwaukee Journal Sentinel. Και ο Ομπάμα στηρίζει τον Biden, του λέει πρέπει να νικήσεις. Ο Biden επέρεται και είπε δημιούργησα 15 εκατομμύρια θέσεις εργασίας και απαντώντας σε ερώτηση αν εμπιστεύονται αυτόν περισσότερο για την οικονομία ή τον Τραμπ. Η οικονομία μας είναι η πιο γερή στον κόσμο, είπε ο Biden. Δήλωση του State Department για τη μετατροπή της μονής της χώρας σε τζαμί. Πάει ο Ερντογάν είναι με κομπρέσεις μετά από αυτή τη δήλωση. Γνωρίζουμε ότι το μουσείο της χώρας, ένα μνημείο που βρίσκεται στον κατάλογο παγκόσμιας κληρονομιάς, άνοιξε ξανά ως τζαμί και σας παραπέμπουμε στην κυβέρνηση της Τουρκίας για περισσότερες λεπτομέρειες. Ενθαρρύνουμε την τουρκική κυβέρνηση να διατηρήσει και να διασφαλίσει την προσβασιμότητα στις τοποθεσίες και τα κτίρια που φιλοξενούσαν διαφορετικές θρησκευτικές κοινότητες με τρόπο που σέβεται την ποικιλόμορφη ιστορία τους. Καταλάβατε τίποτα? Εσείς καταλάβατε τίποτα? Εγώ δεν κατάλαβα. Ή μάλλον κατάλαβα. Στήριξη των Ερντογάν είναι πάλι, ο οποίος παραπονιέται. Η Marjorie Taylor Greene είναι αυτή η σκληροτράχηρη, σκληροπυρηνική βουλευτής στη Βουλή των Αντιπροσώπων των ΗΠΑ που θεωρείται ότι είναι κοντά στον Τραμπ. Υπέβαλε ένα ψήφισμα σε ψηφοφορία για να καθαιρεθεί ο Μάικ Τζόνσον, ο πρόεδρος της Βουλής των Αντιπροσώπων, επειδή έφερε προς ψήφιση, γιατί είναι στη διακριτική του ευχέρεια, το θέμα της αποστολής των 61 δισεκατομμυρίων στην Ουκρανία. Όμως το έκανε αυτό χωρίς να πάρει την έγκριση του Τραμπ και στην ψηφοφορία που ακολούθησε 359 ψήφοι απέρριψαν το ψήφισμα έναντι 43 και έτσι έχασε. Πάμε τώρα στο πρώτο τελευταίο θέμα,
Σήμερα είναι η μέρα της νίκης. Η μέρα της νίκης για τη Ρωσία, όπως συνηθίζεται, γίνεται στην πλατεία στη Μόσχα η παρέλαση, παρίσταται ο εκάστοτε πρόεδρος, ο Πούτιν δηλαδή τα τελευταία 24 χρόνια, γίνεται παρέλαση, τα στρατιωτικά οχήματα κτλ. Όταν υπήρχαν βετεράνοι, αν υπάρχουν, παρίστανται και αυτοί, στρατιωτική ηγεσία και τέτοια. Είδα ότι παραπονέθηκαν οι Ρώσοι γιατί ο Σόλτς, αναφερόμενος στην απελευθέρωση του Βερολίνου από τους Σοβιετικούς, τότε που βάλαν πάνω την Σοβιετική σημαία, νομίζω ότι ήταν και ένας Έλληνας της Σοβιετικής Ένωσης ανάμεσα σε αυτούς, δεν αναφέρθηκε ότι οι Σοβιετικοί απελευθέρωσαν το Βερολίνο. Και κάνουν παράπονο οι Ρώσοι, ότι κάνετε παραχάραξη. Εν πάση περιπτώσει, τι μας αφορά? Όλα μας αφορούν. Η ιστορία μας αφορά, αλλά τι αφορά όλους τους ανθρώπους. Έκανε αναφορά και πάλι στα πυρηνικά όπλα ο Πούτιν στην ομιλία που έκανε εκεί στην παρέλαση. Θα κάνουμε τα πάντα για να αποφύγουμε μια παγκόσμια σύγκρουση, αλλά δεν θα επιτρέψουμε σε κανέναν να μας απειλεί. Προσέξτε, παγκόσμια σύγκρουση λέει. Πάλι για παγκόσμιο πόλεμο μιλάει. Το μήνυμά του από την Κόκκινη Πλατεία. Το μήνυμα ότι οι ένοπλες δυνάμεις της Ρωσίας αλλά και το πυρηνικό οπλοστάσιο της χώρας είναι πάντα σε πολεμική ετοιμότητα, έστειλε ο Πούτιν στην ομιλία του κατά τη διάρκεια της παρέλασης για την ημέρα της νίκης κατά τον Ναζί της Γερμανίας στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο που εορτάζεται κάθε χρόνο στις 9 Μαΐου. Όπως παρατηρεί το Sky News, στην ομιλία του στην Κόκκινη Πλατεία για την 79η επέτειο, ο Πούτιν παραδέχθηκε ότι η Ρωσία περνάει μια δύσκολη περίοδο, αλλά ταυτόχρονα προσπάθησε να τονίσει τις στρατιωτικές δυνατότητες της Μόσχας, απευθυνόμενος περισσότερο πάντως στο εξωτερικό και λιγότερο στο εσωτερικό. Το μέλλον της μητέρας πατρίδας εξαρτάται από εμάς και αυτό φέτος στην ημέρα της νίκης είναι πιο ξεκάθαρο από ποτέ, είπε ο Πούτιν συμπληρώνοντας με έμφαση. Οι στρατηγικές μας δυνάμεις είναι πάντα σε στρατιωτική ετοιμότητα. Στρατηγικές δυνάμεις είναι τα πυρηνικά όπλα. Για να κάνει ιδέα ακόμα πιο αισθητό το μήνυμά του, ο Ρώσος πρόεδρος χρησιμοποίησε την ίδια ακριβώς φράση για το πυρηνικό οπλοστάσιο της Ρωσίας. Θα κάνουμε τα πάντα για να αποφύγουμε μια παγκόσμια σύγκρουση, αλλά δεν θα επιτρέψουμε σε κανέναν να μας απειλεί. Συνέχισε στο ίδιο πνεύμα ο Πούτιν. Και στο τέλος είπε διάφορα για να ενισχύσει το ηθικό του στρατού και ακριβώς για να πέσουν λίγο οι τόνοι μετά τις δηλώσεις του Μακρόν, ο Στόλτεμπεργκ είπε σήμερα το ΝΑΤΟ δεν προτίθεται να αναπτύξει δυνάμεις στην Ουκρανία. Δεν το είπε ξεκάθαρα πάντως. Κοιτάξτε τι λέει. Όταν επισκέφθηκα την Ουκρανία την προηγούμενη εβδομάδα, δεν ζητήθηκαν δυνάμεις του ΝΑΤΟ από τους Ουκρανούς, αλλά μεγαλύτερη υποστήριξη. Δηλαδή, αν ζητηθεί, θα στείλουμε. Είχαμε σήμερα και από πλευράς της Ουκρανίας αρκετές επιθέσεις και σοβαρές μάλιστα με μη επανδρομένα αεροσκάφη στον Μπελγορότ, στο Κρασνοδάρ, στο Μπριάνσκ και από πλευράς της Ρωσίας εκεί στην Οδυσσόλ. Οι Ουκρανοί λένε ότι τα 17 από τα 20 μη επανδρομένα αεροσκάφη που εκτόξευσαν οι Ρώσοι ότι τα κατέρριψαν. Οι ομολογιούχοι ανάμεσα στους οποίους η BlackRock και η PIMCO κολοσσοί συνασπίζονται ώστε το Κίεβο να αρχίσει να πληρώνει ξανά τόκους για τα χρέη του. Τη συμφωνία την προωθούν λοιπόν, ανησυχούν διάφοροι ότι θα χάσουν τα λεφτά τους. Τέλος πάντων, δεν χρειάζεται να πω παραπάνω, υπάρχει ζήτημα. Πάντως η οικονομική κατάσταση της Ουκρανίας δεν είναι κακή όπως διαβάζω. Δηλαδή είχε σημάδια ανάκαμψης παρά τον καταστροφικό πόλεμο. Γι' αυτό είπαμε ότι οι οικονομίες δεν πεθαίνουν ποτέ τελικά, ακόμα και στους πολέμους. Πάμε το τελευταίο μας θέμα, είναι η επίσκεψη του Κινέζου Προέδρου στην Ευρώπη. Είπαμε πρώτα πήγε στη Γαλλία, το καλύψαμε. Χθες ήταν στη Σερβία, σήμερα έφυγε, πήγε στην Ουγγαρία. Στη Σερβία όμως, προσέξτε, έδωσε μηνύματα, ακούστε. Η Κίνα υποστηρίζει τη Σερβία στη διαφύλαξη της ανεξαρτησίας της
καθώς και στην ακολουθία της αναπτυξιακής πορείας που ταιριάζει στα εθνικά της συμφέροντα. Η Κίνα υποστηρίζει επίσης τις προσπάθειες της Σερβίας να διαφυλάξει την κυριαρχία και την εδαφική της ακεραιότητα στο ζήτημα του Κωσυφοπεδίου. Δηλαδή, ήρθε ο Κινέζος από το διαόλου τη μάνα να πει αυτό που έπρεπε να πει η Ελλάδα, όχι για να στηρίξει τη Σερβία, για να στηρίξει την Κύπρο. Ότι η Ελλάδα υποστηρίζει τις προσπάθειες της Σερβίας να διαφυλάξει την κυριαρχία και την εδαφική της ακεραιότητα στο ζήτημα του Κωσυφοπεδίου. Διότι αν το κάνει αυτό, τότε θα απαιτήσουμε από όλους να κάνουν το ίδιο για την Κυπριακή Δημοκρατία. Και όχι να μας φέρουν αυτές τις αθλιότητες για 2 κράτη στην Κύπρο. Καταλάβατε? Και πήγε η κυρία Μπακογιάννη και υπέγραψαν οι βουλευτές, ψήφισαν οι βουλευτές της Νέας Δημοκρατίας την εισήγηση της κυρίας Μπακογιάννη. Να γίνει μέλος, ως τι γίνεται μέλος? Ως ΜΚΟ, ως κράτος γίνεται το Κωσυφοπέδιο στο Συμβούλιο της Ευρώπης. Πήγε στη Βουδαπέστη, εκεί πραγματικά είχε και εκεί μεγαλειώδη υποδοχή και είδα ότι η Ουγγαρία, ότι είναι ένας σημαντικός εταίρος και η Ουγγαρία της Κίνας, συμμετέχει σε αυτό θα υπογράψουν 6 έως 18 νέες συμφωνίες, συμμετέχει στη ζώνη και δρόμο στο Belt and Road, αυτή την πρωτοβουλία, να γίνουν δρόμοι, θα τους κατασκευάσει η Κίνα και στην Ουγγαρία, άρα έρχεται 100 δις δολάρια είναι αυτή η επένδυση των υποδομών για να φτάσει μέχρι την καρδιά της Ευρώπης. Και τέλος η Κίνα, το τρίτο αεροπλανοφόρο της Κίνας, το Φουτζάν, στην ουσία έχει και 2 προηγούμενα, τα οποία όμως δεν είναι κανονικά αεροπλανοφόρα, είναι αεροπλανοφόρα με διάδρομο του σκι. Θυμάμαι ότι το πρώτο, το Βαριάγκ, που ήταν σε ουκρανικά ναυπηγεία επί Σοβιετικής Ένωσης, διαλύθηκε η Σοβιετική Ένωση, έμεινε κουφάρι. Τότε υπηρετούσα στην Τουρκία, θυμάμαι ότι έγινε ολόκληρη, τεράστιες προσπάθειες κατέβαλε η Κίνα, ένας Κινέζος επιχειρηματίας το αγόρασε για να το κάνει καζίνο από το Χονγκ Κονγκ. Δεν έδιναν την άδεια οι Τούρκοι να περάσει από τα στενά, τέλος πάντων το αγόρασαν, πέρασε, πήγε εκεί, αντί για καζίνο κατέληξε να είναι το πρώτο αεροπλανοφόρο. Αυτό ήταν αεροπλανοφόρο, προοριζόταν για το σοβιετικό ναυτικό, διαλύθηκε η Σοβιετική Ένωση. Το πρώτο λοιπόν ήταν το Βαριάκ, το ονόμασαν, θα δείτε μετά. Μετά έκαναν άλλο ένα ίδιο, αυτό είναι το πρώτο μοντέρνο, το Φουτζάν, που έκανε τις πρώτες βόλτες στη θάλασσα, και ακολουθεί και ένα τέταρτο, και έτσι γίνεται η μεγαλύτερη δύναμη σε αεροπλανοφόρο στον κόσμο μετά τις ΗΠΑ στο Κίνα. Η Κίνα γίνεται. Λοιπόν, το πρώτο είναι το Σαντόγκ, είπαμε. Όχι. Το πρώτο είναι το Λιαονίνγκ, το Βαριάκ που είχαν πάρει, το ονόμασαν Λιαονίνγκ. Το δεύτερο είναι το Σαντόγκ, επίσης με πίστα του σκι. Το Φουτζάν είναι με σύστημα εκτόξευσης αεροσκαφών παρόμοιο με το αμερικανικό σύστημα EMALS, και έρχεται και ένα τέταρτο, το οποίο θα είναι και πυρηνοκίνητο. Το πρώτο πυρηνοκίνητο πλοίο επιφανείας του κινέζικου πολεμικού ναυτικού. Σταδιακά η Κίνα γίνεται σημαντική και αξιοπρόσεκτη πολεμική δύναμη. Ανοίγεται στους ωκεανούς, σημαντική. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Να είστε όλες και όλοι καλά. Γεια σας.